Αυτό είναι τι παρήγγυλα. Και εδώ είναι τι μου ήρθε. Και δεν μας υπολογίζανε και θα κοιμηθούμε εδώ πανσέτα. Πού είστε ρε μωράκια, εδώ με Σπύρο και Νικόλα. Μωράκι. Εδώ θες κοριτσιά, πάμε πάνω. Πάμε, εδώ είναι αρχή, για να δούμε πώς θα είμαστε μετά. Ομάδα, πώς πάμε ρε? Όλα κοντρέ. Θα φτάσουμε? Χαρά για πλάκα. Εδώ είναι το πρώτο καταφύγιο που συναντάμε για στάση, Πετρόστουγκα. Μέχρι εδώ 2 ώρες και 10 λεπτά. Το πάμε καλά. Εμείς δεν πάμε καλά. Ωρε μάγκα! Σπύρο, για πες, τι θέλει εδώ το σπότ ρε? Κάντε subscribe παιδιά, στο κουδουνάκι. Αδέρφια, πίσω μας ο Μύτικας, ο Λεμός, το Στεφάνι. Ο προφήτης Ηλίας, το νοπέδι του Μουσών. Όλα εδώ Τι είναι. έχετε να πείτε που φτάσαμε ως εδώ? Τα αρχίδια σας. Ό,τι βλέπεις Θα εδώ. διασχίσουμε μάγκες τώρα αυτό εδώ το κομμάτι που λέγεται Λεμός. Ανεβαίνουμε πάνω εκεί τις τραβέρσες και περνάμε από το πέρασμα του Γιώσου, εκείνο το τελευταίο το βράχο. Ανεβαίνουμε πάνω στο πράσινο που είναι το ροπέδι του Μουσών. Και μετά αράζουμε. Τα ξέρεις καλά κουφάλα, Τι να κάνουμε, κάθε χρόνο ερχόμαστε. Ήρθαμε από εκεί. Θέλω να μου πεις τι είναι το καρκαλέτσι. Βέβαια, το καρκαλέτσι είναι μια παραδοσιακή ελληνική λέξη που αναφέρεται συνήθως σε κάτι μικρό, χαριτωμένο ή ακόμα και σε κάποιο είδος ζώου. Αν έχεις κάποια συγκεκριμένη απορία ή κάτι πιο συγκεκριμένο,
Πες μου και θα το ψάξουμε μαζί. Ναι, να το ψάξουμε. Γιατί απλά εδώ πέρα ο φίλος ο Τούσκι με έβγαλε μια φωτογραφία και ήμουν σαν καρκαλέτσι. Αχα, καταλαβαίνω. Λοιπόν, μάλλον το καρκαλέτσι είναι ένας χαριτωμένος τρόπος να περιγράψεις μια γλυκιά αστεία στιγμή. Λοιπόν, εδώ πέρα καταφύγει είμαστε τώρα πάνω στο ροπέδι του Μουσών. Ωραία. Ναι, Αυτό είναι το καταφύγιο του Κάκαλου. εκεί στο βάθος. Είναι πολύ μικρό, έχει 15-18 κρεβάτια και στείνουν όλες οι σκηνές εκεί πάνω, εκεί πέρα, όπως βλέπεις. Και πίσω ακριβώς από αυτό εδώ το μονοπάτι εδώ είναι το δικό μας, το Αποστολίδι που είναι μεγάλο. Έχει πολλά κρεβάτια. Φύγαμε για Αποστολίδι. Πώς στο Λούτσο το βάλανε αυτό το καταφύγιο, ρε παιδιά. Μόλις φτάσαμε καταφύγιο Αποστολίδη. Εδώ θα κοιμηθούμε το βράδυ και είμαι ένα σκουπίδι. Ξεκινάει η περιπέτεια, μάγκες. Πάμε Τούσκι. Πάμε να φτάσουμε κορυφή. Στο βάθος είναι το στεφάνι. Πάμε έτσι από κάτω και από πίσω είναι η κορυφή. Για να δούμε. Άιντα! Μεγάλη σημασία γεωλογική, γιατί έρχονται επιστήμονες και μπορούν να δει βακτήρια και τέτοια που υπήρχαν χιλιετίες πίσω, γιατί διατηρούνται μέσα στον πάγο και βλέποντας τις στιβάδες μπορεί να καταλάβει γύρι που ήρθε, σκόνη από Αφρική και ό,τι ξέρεις ότι ήρθε, οπότε έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Η Σάρα τώρα δημιουργείται από τα μεγάλα βράχια. Μπαίνει μέσα, γίνεται διαστολή καθώς παγώνει και σπάνε αυτά τα κομμάτια, ξεκολλάνε. Οπότε σιγά σιγά πέφτουν αυτά τα κομμάτια προς τα κάτω και γίνεται αυτή η φυσική διάβρωση του βουνού, που είναι καταστροφική, γιατί καθώς φεύγει η πρώτη στιβάδα έρχεται σε έκθεση από μέσα ξανά το ίδιο και ξεφλουδίζεται σιγά σιγά δηλαδή το βουνό, που σε μια χρονιά δεν θα δεις διαφορά, αλλά σε βάθος χρόνου έχει μεγάλη αλλαγή. Και σίγουρα έχει αλλαγή και στο αναρχητικό επίπεδο, δηλαδή για κάποιον που ξέρει συγκεκριμένα πιασήματα σε κάποιες αναρχητικές διαδρομές που υπάρχουν, μπορεί ακόμα και την επόμενη χρονιά να μην είναι η ίδια. Οπότε τα βλέπανε από κάτω και βλέπανε κάτι να ακτινοβολεί. Έτσι βγήκε και το όνομα Ολόλαμπρος, έτσι λεγόταν Όλυμπος, και έμεινε μετά στη συνέχεια Όλυμπος. Δηλαδή ήταν ένα βουνό που ακτινοβολούσε συνέχεια ένα άσπρο φως. Η πρώτη ανάβαση έγινε το 1913 στο Μύτικα από τον Χρήστο Κάκαλο, που έχουμε και το όνομα στο καταφύγιο, ξέρω εγώ, προς τιμήν του, και δύο Ελβετούς. Αυτοί ήταν ορειβάτες, καλή ώρα. Αυτός δεν είχε ανέβει, δηλαδή ήταν ντόπιος λιτοχωρίτης, δεν είχε ανέβει όμως ποτέ Μύτικα. Ερχόταν εδώ πάνω και κυνηγούσε. Οπότε ήξερε καλά τα μέρη, ψάχναν κάποιον local guide και λένε: μπορείς να μας πας? Λέει: δεν έχω πάει ρε παιδί μου, αλλά θα το δοκιμάσουμε, ξέρω εγώ. Και αυτός ήρθε με τα ρούχα τα κυνηγετικά, κάτι δερμάτινες μπότες, κάτι τέτοια. Και κάνανε μια προσέγγιση τέτοια το 1913. Οπότε βγήκαν στην αρχή παραμύτικα και μετά βρήκανε τον Μύτικα. Παιδιά, like και subscribe, τα έχουμε πει αυτά, έτσι. Έλα Τούσκι. Τούσκι, εντάξει είσαι ρε. Special ρε. Τούσκι θα το λες για να σου μείνει, γιατί μετά θα Γιατί πρέπει να κάνεις subscribe. Αφού το ξέρει παλές. YouTuber, πιλότος, ο Νίκος τον ξέρεις. Τούσκι, πιλότος, εύκολα, Νίκο και Μίτσο. δεν πειράζει. Όχι ρε, θα το ξανακάνεις.
τραβάμε κάτι, πατάμε, πιάνουμε όλα απαλά ισορροπιστικά. Ωραία, σε περίπτωση πάντα χτυπάμε να δούμε τι κρατάει. Έχει δηλαδή κάποιες μεγάλες που μπορεί να φαίνονται σταθερές, αλλά δεν είναι. Περίπτωση που κάτι κατά λάθος μας φύγει, είτε από το πόδι μας, είτε από τα χέρια μας, προφανώς προσέχουν να μην μας φύγει. Αλλά αν φύγει, φωνάζουμε δυνατά πέτρα για να ακούσουν οι από κάτω να καλυφθούν. Αν εμείς τώρα ακούσουμε πέτρα από κάποιον άλλον, δεν κοιτάμε ψηλά, θα μας έρθει στα μούτρα. Δεν σκύβουμε, θα την φάμε αυχένα. Κολλάμε όπως είμαστε στο βράχο, με το κεφάλι να κοιτάει ψηλά. Τα πιο πολλά ατυχήματα εδώ πέρα γίνονται από πέτρες. Γιατί δεν είναι δικό μας λάθος, είναι των άλλων. Ελέγχουμε πάντα. Αυτή εδώ. Ναι. Εδώ έχει ένα μεγάλο βηματάκι. Ναι, πάμε έτσι, ωραίο ρυθμό.
πεθάνουμε! Θα πεθάνουμε! Θα το προσπαθούσε αυτός, το κάτω εγώ έτσι. Τελικά, ευτυχώς, και οι δύο είμαστε ζωντανοί. Καλέ, αυτό πώς το κατεβούμε? Γαμάει ρε. Αδρεναλίνη τέρμα, μάγκες. Αυτή κουνιέται. Την κατάλαβα με το μάτι. Μεγάλο βήμα, Δείτε κάτω ρε φίλε από πού ήρθαμε, Πω, ακραίο, Τι ζούμε ρε παιδιά, τι ζούμε. Πέτρα! Μαλάκα, τη βλέπω, μην κάθεσαι έτσι, μην κάθεσαι. Θα κάθεσαι ένα κεφάλι. Εδώ είσαι. Κορυφή Ελλάδος, μάγκες, τα καταφέραμε. Με βάλαν πρώτο, μάγκες. Τους βλέπετε πως φαίνονται στο βάθος? Εδώ είναι λίγο σαφρό, μάγκες. Έτσι είμαι, μόλις κατέβηκα από το Μύτικα. Εντάξει, είναι τσαπού. Είναι φοβερή εμπειρία, μάγκες. Κάντε το. Να σας κάνω και μια ανακεφαλαίωση, αδέρφια. Να σας πω λίγο τη φάση μας. Ξεκινήσαμε από θέση Γκορτσιά. Μείναμε το βράδυ στο καταφύγιο Αποστολίδη. Σήμερα το πρωί ξυπνήσαμε. Ανεβήκαμε κορυφή Μύτικα και μόλις τώρα την αφήνουμε πίσω μας. Και τώρα προχωράμε για να κάνουμε κυκλική διαδρομή. Θα φτάσουμε στο καταφύγιο Αγαπητός και από εκεί κατεβαίνουμε Πριόνια. Έχουμε δύο αμάξια, τα έχουμε αφήσει, ένα Γκορτσιά από εκεί που ξεκινήσαμε, ένα στα Πριόνια και έτσι θα γίνει η φασούλα μας.
Μόλις έφτασα, φίλιο αγαπητό, στο καταφύγιο. Πραγματικά, μάγκες, είμαι λάσπη. Δεν την παλεύω. Δεν θέλω να κατέβω σήμερα κάτω. Θα πεθάνω. Μόλις έφτασα Πριόνια και πάω να πεθάνω.